Τον πήρα τηλέφωνο το Βαγγελάρα και του είπα: θέλω 2 με γύρο χοιρινό κοτόπουλο και 2 με καλαμάκι μοσχάρι. Επειδή εγώ σου κοντοπλεύω πολύ, καλά θυμάμαι ότι δεν πήρατε αυτά και... Πες τις μαλακίες σου, ας ακούω. Ακούστε παιδί, μισό λεπτάκι. Λέγε τις μαλακίες σου. Εσείς παραγγείλατε προχθές 18 δίπιτα πολλά, με τζατζικάκι, κρεμμυδάκι και όλα τα σχετικά να πούμε. Πήρατε και μια κοκακόλα από ό,τι θυμάμαι, κόμπλε. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, να σας πω εγώ τώρα. Στο δρόμο που έρχονταν το παιδί, τράκαρε το παιδί και έπεσε κάτω. Λοιπόν, είχε ένα τύχημα το παιδάκι, έτσι. Λοιπόν, του πέσανε κάποια πράγματα στον δρόμο, τα πάτησαν κάποια αμάξια, δεν τα ξανέβαλε μέσα γιατί είναι επαγγελματίας και δεν κάνει μαλακίες όπως κάνετε εσείς, κύριε Πάγκαλε. Όπως ξέρετε, καλά εσείς. Άκου να δεις μαλακίες, δεν μπορείς εσύ να με προσβάλλεις έτσι μπροστά στην τηλεόραση και μπροστά σε όλους αυτούς. Λοιπόν, είσαι μαλάκας, να ξαναπεί, είσαι μαλάκας μεγάλος. Το μουνί της μάνας της Μητράδας και τον πατέρα σου τον Καριόλη. Και αυτό το μαλάκα εδώ δεξιά σου είναι σε μένα. Σε γράφει στα αρχίδια μου, σε γράφει στα αρχίδια μου. Σκατόχοντρε μαλάκα. Άντε και γαμίσου, δεν σου ξαναπώ. Εντάξει, τελείωσε. Αυτό ήταν. Το παιδί Θέλω τα σουβλάκια μου, γαμώ σου βουτάνα μου μέσα. Θέλω τα σουβλάκια μου, μην μας γαμίσεις κιόλας. θέλω τα σουβλάκια μου. Θέλω τα σουβλάκια μου. Θέλω τα σουβλάκια μου. Θέλω τα σουβλάκια μου. Λοιπόν, θα σβήσεις στα αρχίδια. Τώρα, βούλωστο. Βούλωστο, σε παρακαλώ. Τώρα θέλω τα σουβλάκια μου. Εσύ φταίς παλιό μαλάκα που δεν μου ήρθε να σου πω. Παλιό μαλάκα.